Την οργή του για την Ουκρανική ηγεσία εξέφρασε πριν από λίγο ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν κατά τη διάρκεια τηλεδιάσκεψης με μέλη της κυβέρνησης, καθώς μετά την ενημέρωση που του παρήχε ο επικεφαλής της ρωσικής αντιπροσωπείας που συμμετείχε στις διαπραγματεύσεις με τους Ουκρανούς στην Κωνσταντινούπολη, Βλαντιμίρ Μεντίσκι, πήρε το λόγο και αναφέρθηκε στις τρομοκρατικές επιθέσεις κατά γεφυρών που έγιναν στο Μπριάνσκ και στο Κούρσκ και που είχαν ως αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους απλοί πολίτες και να τραυματιστούν αρκετοί άλλοι. Ας δούμε όμως τι δήλωσε ο Ρώσος πρόεδρος. Καταρχάς είπε ότι ενημερώθηκε για τα αρνητικά σχόλια του Ζελένσκι σχετικά με τη ρωσική αντιπροσωπεία και επισήμανε πως δεν είναι αρμοδιότητα του καθεστώτος του Κιέβου να κρίνει το επίπεδο της ρωσικής αντιπροσωπείας. Και συνέχισε αυξάνοντας την ένταση αφού σχολίασε τα αιτήματα του Κιέβου για σύνοδο κορυφής. Γιατί να μιλήσουμε σε αυτές τις συνθήκες? Ποιος διαπραγματεύεται με τρομοκράτες? Τέλος πάντων, το καθεστώς του Κιέβου δεν χρειάζεται ειρήνη, αλλά εξουσία. Και συνέχισε οργισμένος. Η επίθεση πραγματοποιήθηκε σκόπιμα στον άμαχο πληθυσμό. Και αυτό επιβεβαιώνει μόνο τους φόβους μας ότι το ήδη παράνομο καθεστώς στο Κίεβο, το οποίο κάποτε κατέλαβε την εξουσία, σταδιακά εκφυλίζεται σε τρομοκρατική οργάνωση. Τι είδους εξουσία μπορούν να έχουν οι ηγέτες ενός εντελώς σάπιου και εντελώς διεφθαρμένου καθεστώτος? Όλος ο κόσμος μιλάει γι' αυτό. Για ποια ικανότητα μπορούν να είναι περήφανοι εκείνοι με τη θέληση των οποίων οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, για παράδειγμα στην περιοχή του Κούρσκ, υπέστησαν απολύτως παράλογες τεράστιες απώλειες και σήμερα υφίσταται τη μία ήττα μετά την άλλη στο πεδίο της μάχης? Προφανώς έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους που όχι μόνο δεν έχουν καμία σημαντική ικανότητα σε τίποτα, αλλά και στοιχειώδη πολιτική κουλτούρα, αν επιτρέπουν στον εαυτό τους να κάνουν τέτοιες δηλώσεις, καθώς και άμεσες προσβολές σε εκείνους με τους οποίους προσπαθούν να συμφωνήσουν σε κάτι. Όσο για την επόμενη άρνηση κατάπαυσης του πυρός για 2-3 ημέρες για ανθρωπιστικούς λόγους, αυτή δεν είναι η πρώτη φορά. Αυτό δεν μας εκπλήσει, αλλά μόνο μας πείθει ότι το σημερινό καθεστώς του Κιέβου δεν χρειάζεται καθόλου ειρήνη. Η ειρήνη γι' αυτό πιθανότατα σημαίνει απώλεια εξουσίας. Και η εξουσία για αυτό το καθεστώς προφανώς είναι πιο σημαντική από την ειρήνη και από τις ζωές των ανθρώπων που προφανώς δεν θεωρούν δικές τους. Εάν υπάρξει ανάπαυλα στις μάχες, θα χρησιμοποιηθεί για να οπλιστεί το Κίεβο, να συνεχιστεί η αναγκαστική κινητοποίηση και να προετοιμαστούν τρομοκρατικές επιθέσεις. Γεμάτος οργή λοιπόν ο Πούτιν για τον Ζελένσκι, για την κυβέρνησή του που αποκαλεί τρομοκράτες, αποφεύγοντας ωστόσο να σχολιάσει την επίθεση στη γέφυρα της Κριμαίας και στα ρωσικά αεροδρόμια, με τον Σεργέη Λαυρόφ να συστήνει αυτοσυγκράτηση και τον Σεργέη Ριαπκόφ να έχει δηλώσει νωρίτερα ότι η Ρωσία επέδειξε μέγιστη αυτοσυγκράτηση και πως απαιτεί μια σαφή απάντηση από τις ΗΠΑ και το Ηνωμένο Βασίλειο για τις επιθέσεις Ουκρανίας κατά της ρωσικής στρατηγικής αεροπορίας. Βράζει Μόσχα και το Καζάνι είναι έτοιμο να εκραγεί.